Λοιπόν, δεν έχω γράψει τίποτα απλά από το μυαλό μου τώρα. Σκέφτομαι και θέλω να μιλήσω, θέλω να πω κάποια πράγματα. Λοιπόν, το grind και το self-improvement και όλα αυτά είναι τρόπος ζωής. Δεν είναι απλά μια περίοδος ζωής που ναι, θα προσπαθώ, ξέρω εγώ, για 1-2 μήνες να χτίσω καλό σώμα και μετά κομπλέ θα μπορώ να πίνω, να καπνίζω και λοιπά. Όλα αυτά. Άμα θες όντως να πετύχεις και να καταφέρεις πράγματα, να πετύχεις το στόχο σου, δεν μπορείς να είσαι απλά ο average guy. Πρέπει να κάνεις κάτι παραπάνω. Υπάρχουν άτομα αυτή τη στιγμή στην ηλικία μου και στην ηλικία σου και πιο μικροί από εμάς που κάνουν περισσότερα από εμάς. Δηλαδή, υπάρχουν παιδιά μικρότεροι που είναι πιο δυνατοί, πιο γυμνασμένοι, περισσότερους followers στα social media και αυτά είναι πιο γνωστοί, βγάζουν πιο πολλά λεφτά. Και εμείς δεν μπορούμε να παραπονιόμαστε να λέμε ναι, δεν βγάζω αρκετά, δεν έχω καλό σώμα, ενώ κάνουμε τα μισά από αυτούς που είναι και μικρότεροι κιόλας. Οπότε πρέπει να πάρουμε κάποια πράγματα σοβαρά. Όλο αυτό είναι ένας αγώνας. Άμα εγώ δεν βάζω ξυπνητήρι, ξυπνάω ό,τι ώρα θέλω, δεν τηρώ το πρόγραμμά μου, δεν έχω καν κάποιο πρόγραμμα, απλά περνάει κάθε μέρα η ζωή μου και είναι απλά η ίδια ρουτίνα, δεν θα καταλήξει πουθενά αυτό. Δεν θα κερδίσω τίποτα. Δεν θα μπορέσω ποτέ να κάνω retire τους γονείς μου και τον εαυτό μου και να έχω financial freedom. Και στη ζωή πρέπει εμείς να έχουμε το τιμόνι, να είμαστε εμείς οι οδηγοί. Πρέπει εσύ ο ίδιος να πάρεις τη ζωή στα χέρια σου και να κάνεις αυτό που πραγματικά θες για να πετύχεις. Ανάλογα και ποιος είναι ο σκοπός του καθενός βέβαια, αλλά για να καταφέρεις να πετύχεις και να κάνεις κάτι για σένα και την οικογένειά σου. Δηλαδή, πες μου, όντως σκοπεύεις να περιμένεις για του χρόνου ή για τον άλλο μήνα να ξεκινήσεις, ή όταν θα μαζέψω αυτά τα λεφτά για να ξεκινήσω εκείνο και μετά το ένα και το άλλο? Δεν πάει έτσι. Εγώ ξεκίνησα τα social media με το πιο high κινητό. Είχα ένα παλιό, το είχα 4-5 χρόνια, έβγαζα άθλιες φωτογραφίες και πάλι ξεκίνησα με εκείνο. Έφτιαξα Instagram account, άρχισα να ανεβάζω, έπαιρνα 40 like και λέω, άμα ανεβάζω με αυτό το high κινητό, με τη high ποιότητα, τι θα γίνει μετά από ένα χρόνο που θα έχω καταφέρει να πάρω καλύτερο κινητό και θα έχω και καλύτερο σώμα? Και όντως, πήρα καλύτερο κινητό και άρχισα να ανεβάζω πάρα πολύ και ανέβηκα και πολύ περισσότερο και στα social media. Που τα social media είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος για να καταφέρεις, ας πούμε, να μπορέσεις να βγάζεις λεφτά από εκεί. Ίσως δεν είναι για όλους, ίσως δεν το θέλουν όλοι, αλλά εμένα προσωπικά αυτός ήταν ο στόχος μου και αυτό ήθελα να κάνω. Και με το να ξεκινήσουμε σε ένα πολύ χειρότερο επίπεδο, δηλαδή από το τέρμα κάτω, από το level 0 ή -1, είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μετά ανέβηκα και άρχισα να ανεβάζω πολύ περισσότερο και να έχω πολύ περισσότερη απήχηση. Πιο πολλές προβολές, πιο πολλά likes και αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Το ίδιο γίνεται και τώρα. Τώρα κάνω record με ένα μικρό τρίποδο, ξέρω εγώ, με οτιδήποτε και ο καθένας μπορεί να το κάνει αυτό. Και δεν περιμένω για να πάρω μια κάμερα 4.000 ευρώ όταν θα πάω σε ζώνη και θα βγάλω λεφτά και το ένα και το άλλο. Πρέπει να ξεκινήσεις τώρα. Πρέπει να κάνεις κάτι τώρα. Θες να χτίσεις σώμα? Πρέπει να ξεκινήσεις τώρα. Πρέπει να ξεκινήσεις σήμερα. Πρέπει να κάνεις κάτι αυτή τη στιγμή, να κάνεις πράξεις. Να μην λες θα κάνω, να μην έχεις σκέψεις, μόνο ιδέες. Πρέπει τις ιδέες σου να τις κάνεις πράξη αυτή τη στιγμή, να τις πραγματοποιήσεις. Μόνο έτσι θα καταφέρεις να πετύχεις πράγματα. Σώμα δεν θα καταφέρεις ποτέ να χτίσεις άμα λες απλά θα ξεκινήσω. Το καλύτερο πρόγραμμα του κόσμου να έχεις, τον καλύτερο personal trainer, άμα δεν πας γυμναστήριο δεν θα έχεις αποτελέσματα. Θα είσαι πάντα ο ίδιος και χειρότερος. Οπότε ένα αυτό, full σημαντικό. Πρέπει να ξεκινήσεις. Το ίδιο ισχύει και για μένα, για όλους ισχύει αυτό. Εγώ ξεκίνησα σχεδόν ένα χρόνο πριν και από το 2024 και μετά το πήρα πιο σοβαρά. Έκανα και checklist με ρουτίνα, δηλαδή morning routine. Πρέπει κάθε μέρα γυμναστήριο, post στα social media, διατροφή, meditate. Παλιά είχα και journaling, τώρα δεν το κάνω. Το έχω αντικαταστήσει με το να φτιάξω το δικό μου site και το έκανα και αυτό το κατάφερα. Δηλαδή, είχα βάλει στόχο ότι θέλω να φτιάξω ένα δικό μου site. Αυτό που θα έκαναν οι περισσότεροι θα ήταν ωραία. Θα κάτσω να μάθω, θα πάω στη σχολή 2 χρόνια που είναι για να μάθουμε για site και αυτά. Και μετά, λίγο με τη βοήθεια του φίλου μου και μπορώ να συνεχίσω να το λέω αυτό 5 λεπτά, μετά θα ξεκινήσω να κάνω site. Εγώ δεν ήμουν έτσι. Εγώ λέω, ωραία, πρέπει να κάνω κάτι και χωρίς καμία γνώση. Δεν είχα καμία γνώση, δεν ήξερα τίποτα. Μπαίνω, βλέπω βιντεάκι στο YouTube, μπαμ, αγοράζω δικό μου domain name, το sotirisfitness.com τέλος πάντων. Αγοράζω μετά hosting και όλα αυτά και κατευθείαν ξεκίνησα από το 0 με δικό μου site, το αγόρασα, χωρίς καμία γνώση και επειδή το είχα αγοράσει ήδη, λέω, ωραία. Τώρα αναγκαστικά πρέπει να κάνω κάτι. Δηλαδή, ανάγκασα τον εαυτό μου να μην έχω επιλογή να πω μήπως να το ξανασκεφτώ για αυτά. Ήξερα ότι είναι κάτι που θέλω και ξεκίνησα κάνοντας πράξη. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να μην περιμένεις, να μην μένεις στην ιδέα μόνο. Οπότε ξεκίνησα και επειδή το έχω αγορασμένο, έμαθα και έφτιαξα και το δικό μου site. Που θέλει δουλειά ακόμα εννοείται, αλλά άλλοι θα είχαν μείνει μόνο στην ιδέα. Θα λέγανε, εγώ θα κάνω site κι εγώ.
Αυτό, ας πούμε, σίγουρα θα το δουν γνωστοί και φίλοι μου που θα κοροϊδέψουν, θα γελάσουν, θα πούν τι κάνει, δηλαδή, ποιος είναι αυτός για να μιλήσει. Αλλά δεν είναι έτσι. Δηλαδή, όλοι όταν ξεκινάς κάτι καινούριο θα κοροϊδεύουν, θα λένε τι κάνει, ξέρω εγώ, δέστονα και θα νομίζω ότι κάτι δεν πάει καλά και αυτά, ότι κάνεις κάτι λάθος. Μπορεί να κάνεις πράγματα λάθος. Έτσι είναι πάντα στην αρχή. Κανείς δεν ξεκίνησε τέλειος. Αλλά με το που ξεκινήσεις να πετυχαίνεις, θα έρχονται μετά όλοι και θα λένε μπρο, θυμάσαι, εγώ ήμουν από την αρχή εκεί πέρα και σε υποστήριζα. Έχω ένα φίλο που τραγουδούσε από παλιά έτσι κι αυτά και δεν πίστευε κανείς αυτόν. Δηλαδή, όλοι τον κοροϊδεύαν, λέγανε τι λέει ο βλάκας, ότι να είναι κι αυτά. Και πλέον είναι 19 χρονών τώρα, σαν εμένα, και κατάφερε να κάνει συναυλία στο ΟΑΚΑ στα 19 χρονών, που νομίζω δεν έχει ξαναγίνει ποτέ αυτό. Και πραγματικά, δηλαδή, με το που έγιναν όλα αυτά και άρχισε να πετυχαίνει, όλοι λέγανε εγώ ήμουν εκεί πέρα από την αρχή και αυτά, ενώ κανείς δεν ήταν. Ήμασταν μαζί από το γυμνάσιο και όντως κάναμε παρέα, όχι σαν όλους τους άλλους που κοροϊδεύανε πισόπλατα και όταν πετυχαίνει μετά ζητάνε πράγματα. Και ναι, χτυπάει λίγο άσχημα, αλλά απ' την άλλη νιώθεις και ωραία. Λες ότι έχω καταφέρει δηλαδή να κάνω όλους αυτούς που με κορόιδευαν, που λέγανε ό,τι κάνει ο βλάκας, ξέρω εγώ. Το κάνω να λένε τώρα είμαι φίλος σου και είμαστε μαζί και σε υποστηρίζω και τέτοια. Που είναι fake όλο αυτό, όλη αυτή η κατάσταση. Έχω κάποια παρόμοια παραδείγματα και με άλλους φίλους μου και έτσι πιστεύω θα γίνει και με μένα. Δηλαδή, σίγουρα θα υπάρχουν άτομα που ήδη με κοροϊδεύουν, είτε πισόπλατα είτε και μπροστά μου κανονικά. Απλά αυτοί που με όχι κοροϊδεύουν, που μου λένε τα λάθη μου από κοντά με σκοπό για να βελτιωθώ, αυτοί είναι πραγματικοί. Αυτοί θέλουν όντως να πετύχω και να βελτιωθώ και να κάνω κάτι καλό. Να μπορέσω να βοηθήσω κι άλλους και να μάθουν κι άλλοι. Γιατί είναι δύσκολο να θες να ξεκινήσεις κάτι καινούριο και απλά να μην έχεις κανένα να σε υποστηρίζει. Όλος ο κύκλος να είναι απλά δέστε να ανεβάζει βιντεάκια, τι κάνει κι αυτά. Πρέπει να είσαι δυνατός χαρακτήρας, να μην δίνει σημασία. Γενικά, καλό είναι να μην δίνει σημασία στο τι λένε οι άλλοι. Να ακούς αυτά που λένε και να κρίνεις, να καταλαβαίνεις τι ισχύει και τι όχι. Άμα απλά κάποιος έρχεται και μου λέει είσαι βλάκας, ό,τι να είναι, ηλίθιος, γιατί ανεβάζεις, κανείς δεν θα σε δει, σε κρίνεις και τέτοια. Που απλά το κάνει για να με γιώσει. Το κάνει αυτός για να νιώσει καλά με τον εαυτό του. Ο ίδιος δεν θα μπορούσε ποτέ να το κάνει αυτό. Και όχι αναγκαστικά για να βγει σε κάμερα για να μιλήσει. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Υπάρχουν άπειρα παραδείγματα για τον καθένα. Αλλά άμα πούμε τώρα για τα βίντεο, σίγουρα στην αρχή θα είναι δύσκολο γιατί οι περισσότεροι θα κοροϊδεύουν. Άμα έχεις άτομα να σε υποστηρίζουν, είναι τέλεια και να σου λένε την αλήθεια, να σου λένε τι να βελτιώσεις, τι να κάνεις καλύτερα. Αυτό είναι full σημαντικό. Καλό είναι βασικά να ακούσεις και τις γνώμες από οικογένεια και από όλους, αλλά εσύ ο ίδιος θα ξέρεις τι θες να κάνεις μέσα σου. Δηλαδή, θα έχεις το στόχο σου, θα έχεις το πλάνο σου και με καθαρό μυαλό, με βάση τις απόψεις των άλλων και με αυτό που θες να κάνεις εσύ, θα έχεις μια καθαρή εικόνα στο τέλος για το τι θα κάνεις όντως. Δηλαδή, πού θα καταλήξεις. Πρέπει να είσαι δυνατός, να κάνεις αυτό που θες, να το προσπαθήσεις. Πολλοί τα παρατάνε πρωτού καν ξεκινήσουν. Με το γυμναστήριο, με τα βιντεάκια, με όλα. Πρέπει να κάνεις τη διαφορά όμως, πρέπει να κάνεις την αλλαγή. Δεν ξέρω. Πρώτη φορά μιλάω έτσι στην κάμερα. Δεν θα είναι όλα τα βιντεάκια έτσι. Κάποια βιντεάκια θα είναι fitness κανονικά, που θα δείχνω και τα workouts και θα λέω πιο πολλά πράγματα για τους miss και αυτά, για recovery, για τα πάντα γενικά για fitness και γυμναστική. Απλά ήθελα να πω κάποια πράγματα, να μοιραστώ. Σίγουρα θα έχω κι άλλα tips και self-improvement μέσα στα βιντεάκια ή στην αρχή ή στο τέλος. Και ναι.